γλυπτό που θα κοσμεί το κέντρο του μνημείου πρέπει να είναι ένα έργο δοσμένο σε ταπεινό ανάγλυφο, το οποίο θα χαρακτηρίζεται από την απλότητα της αναπαράστασής του. Σε ένα παραλληλόγραμμο πλαίσιο αναφορά σε σαρκοφάγο να αναπαριστάνεται μια γυμνή ανδρική μορφή, ξαπλωμένη σε κάποια έξαρση του εδάφους, με τα πόδια και το κεφάλι λίγο χαμηλότερα. Στο αριστερό χέρι, ο νεκρός πολεμιστής να κρατάει μια κυκλική ασπίδα, ενώ το δεξί χέρι να είναι απλωμένο χαμηλότερα από το ύψος του εξάρματος, στο οποίο στηρίζεται ο κορμός του. Στο κεφάλι να φοράει αρχαίο κράνος και το πρόσωπό του να έχει δοθεί από τα πλάγια, με έναν τρόπο που να θυμίζει αρχαία νομίσματα. Το έργο πρέπει να βασίζεται ουσιαστικά σε μια σειρά από καμπυλόγραμμα θέματα, τα οποία αλληλοσυμπληρώνονται, όπως το κράνος και το δεξί χέρι που απαντά στην ασπίδα, η συγκροτημένη και ήρεμη απόδοση του στήθους, στοιχεία που θα επιβάλλουν μια περισσότερο αρμονική φωνή στο σύνολο. Ο καλλιτέχνης πρέπει να αποφεύγει εντελώς τα οριζόντια στατικά θέματα και να συνδυάζει ρεαλιστικές λεπτομέρειες στο πόδι και στο χέρι με ιδεαλιστικές διατυπώσεις στο σώμα, προκειμένου να τονιστούν τόσο τα επικαιρικά όσο και τα διαχρονικά στοιχεία. Κατεύθυνση προς την οποία αποβλέπει άλλωστε τόσο η γυμνότητα του σώματος όσο και η απόδοση του προσώπου. Ο θεατής θα πρέπει να έχει την εντύπωση ότι ο καλλιτέχνης αποδίδει τον άγνωστο στρατιώτη όχι νεκρό, αλλά ζωντανό και έτοιμο να σηκωθεί να αντιμετωπίσει τον εχθρό στη μάχη.